Να περάσουμε και στην επόμενη ομιλήτρια, την κυρία Μιλιοπούλου. Δόκτωρος, Ροζέτα Μιλιοπούλου κανονικά βέβαια, γιατί βλέπω και PhD δίπλα, η οποία γεννήθηκε στην Αθήνα, αλλά είναι και λίγο δικιά μας, γιατί έχει τελειώσει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στο τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας. Έχει εργαστεί στη συνέχεια ως κειμενογράφος και αργότερα βέβαια μετεξελίχθηκε σε creative director. Σε πολλές, δεν έχει τύχει να πέσουμε μαζί σε καμία, αλλά βλέπω εδώ Λίντας, Ντότεντας, Γνώμη FCB, Λίο Μπερνέτ, Αντέλ Σάτσι Σάτσι. Επίσης μεταπτυχιακό στο πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών του Τμήματος Επικοινωνίας Μέσω και Πολιτισμού της Παντίου. Σύμβουλος Επικοινωνίας. Αργότερα η δοκτορά μας, έτσι δεν είναι? Πάνω που είναι νομίζω πολύ σχετική με αυτό που θα ακούσουμε σήμερα, η δημιουργική επικοινωνία των μαρκών και ο ρόλος του στο κοινωνικό γίγνεσθε. Και πολύ πρόσφατα, και εύχομαι ό,τι καλύτερο, τον Οκτώβριο του 2011, μάλιστα με ένα πολύ καλό φίλο και πρώην συνεργάτη, έχετε κάνει την 10-4, ένα agency το οποίο εξειδικεύεται σε πολύ μεγάλο βαθμό σε αυτό που θα ακούσουμε σήμερα. Ας τα ακούσουμε λοιπόν. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να μιλήσω για την επικοινωνία στα κοινωνικά μέσα και ελπίζω να καταλήξω υποστηρίζοντας την άποψη ότι μπορεί να μην είναι πολύ εύκολη υπόθεση, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να είναι πάρα πολύ απλή. Και αυτό γιατί πάρα πολλοί από τους περίπλοκους συλλογισμούς που κάναμε στο παρελθόν προσπαθώντας να προσεγγίσουμε κοινά μέσα από τα μαζικά μέσα, σπάνε σε πολύ απλές αρχές και σε πιο εύκολα βήματα τα οποία μπορεί να ακολουθήσει κάποιος. Θα ξεκινήσω επισπεύδοντας όσο είναι δυνατόν, λέγοντας δύο λόγια για τα κοινωνικά μέσα και συζητώντας αυτά που λίγο πολύ έχουμε πει όλοι πολύ περιληπτικά, πώς βλέπουν ως τώρα οι μάρκες τα κοινωνικά μέσα, πώς βλέπουν οι άνθρωποι τα κοινωνικά μέσα, πώς βλέπουν οι άνθρωποι τις μάρκες στα κοινωνικά μέσα, και αρχίζει και υπάρχει ένα χάσμα. Οπότε θα προσπαθήσω να καταλήξω διατυπώνοντας κάποιες ερωτήσεις που μπορούν να μας οδηγήσουν σε καλύτερες στρατηγικές επικοινωνίας σε αυτά. Κοινωνικά μέσα είναι όλα τα μέσα που προβλέπουν ανάδραση στο περιεχόμενο. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι αυτά που έχουν ως βασικό στόχο το να μας βοηθάνε να δικτυωνόμαστε με άλλους ανθρώπους. Ένα blog είναι κοινωνικό μέσο. Το Facebook είναι μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Από αυτά τίποτα δεν έχει σχέση με τα μέσα ενημέρωσης, γιατί ο σκοπός τους δεν είναι να δίνουν ειδήσεις ή περιεχόμενο. Δεν είναι αμιγής και δεν είναι μοναδικός. Και τα μέσα μεταφοράς είναι μέσα, αλλά είναι άλλου παπά Ευαγγέλιο. Όταν λοιπόν αντιμετωπίζουμε τα κοινωνικά μέσα ως μέσα ενημέρωσης, ξεκινάμε κάνοντας λάθος παραδοχές και καταλήγουμε τελικά μερικές φορές να μην μιλάμε πάρα πολύ αποτελεσματικά. Επειδή επίσης τα κοινωνικά μέσα αλλάζουν και οι συμπεριφορές των ανθρώπων αλλάζουν στα κοινωνικά μέσα, όπως ήδη το είδαμε σε έρευνες, είναι πολύ καλύτερο να προσπαθεί κάποιος όχι τόσο να μπαίνει σε ένα κοινωνικό μέσο, αλλά να καταλαβαίνει τη λογική τους. Μέχρι τώρα οι μάρκες, όπως ήδη είπατε κι εσείς, βλέπουν τα κοινωνικά μέσα ως μαζικά. Με ποια έννοια? Μαζεύω 8.000 like. Άρα είμαι πάρα πολύ δημοφιλή, σαν να πουλάω εφημερίδες στα περίπτερα. Όμως μια σελίδα στο Facebook μοιάζει πιο πολύ με ένα μπαράκι που ανοίγει μέσα στην πόλη. Τις πρώτες 2 φορές θα πάνε όλοι, αν μετά δεν ξαναπατήσει κανείς, θα κλείσει. Άρα σημασία δεν έχει πόσοι κάνουν like σε μια σελίδα, αλλά πόσο συχνά έχουν κάποιο λόγο να την επισκέπτονται και να δημιουργούν μια σχέση με αυτήν ή να βρίσκουν χρήσιμο περιεχόμενο. Γι' αυτό και προσθέθηκε και αυτή η παράμετρος πια στο Facebook. Όχι πόσοι έκαναν like, αλλά πόσοι μιλούν για τη σελίδα. Άλλη βασική παραδοχή. Τα social media είναι έξτρα προβολή σε καλή τιμή, οπότε θα κάνουμε τη διαφήμιση μας viral. Από όλες τις διαφημίσεις που προσπαθούν να γίνουν viral, ένα απειροελάχιστο ποσοστό το πετυχαίνει, κυρίως διότι είχε πάρα πολύ έντονη και καλή παρουσία στα above the line μέσα, στα κανονικά μέσα ενημέρωσης. Όσο αυξάνονται τα βίντεο που προσπαθούν να γίνουν viral, αυτά που το καταφέρνουν έχουν πολύ explicit περιεχόμενο για να το δούμε σε κανονικά μέσα. Είναι ακραία αστεία, είναι ακραία σεξουαλικά, είναι ακραία προσβλητικά, είναι ακραία δημιουργικά. Πάντως όλο και περιμένουμε κάτι πιο extreme για να το διακινήσουμε και να το κάνουμε viral σε σχέση με παλιά. Και αυτό είναι πραγματικά σημαντική πρόκληση για μία μάρκα.
Άλλη βασική παραδοχή, μπορούμε να πούμε ό,τι θέλουμε στα social media, αρκεί να μιλάμε τη γλώσσα τους. Είναι σαν να σου λένε ότι άμα καθίσεις να φας ένα τραπέζι με κριτικούς και αλλάξεις την προφορά σου, θα τα πας μια χαρά μαζί τους. Ούτε αυτό ισχύει. Νομίζω ότι όποιος από εσάς έχει βρεθεί σε μια ξένη παρέα και έχει προσπαθήσει να ενσωματωθεί, έχει καταφύγει σε πιο απλές διαπροσωπικές μεθόδους, όπως το να προσπαθήσει φιλικά να μπει στη συζήτηση λέγοντας κάτι ενδιαφέρον για τους άλλους. Οι bloggers είναι δημοσιογράφοι και θα μεταφέρουν τις ειδήσεις μας. Οι bloggers δεν είναι δημοσιογράφοι, τα blog είναι για να λένε απόψεις, όχι για να προβάλλουν την επικαιρότητα. Άρα λοιπόν ή θα θέλουν να έχουν δικαίωμα να αλλάξουν το περιεχόμενο που μια μάρκα θα τους δώσει κατά το δοκούν, ή θα θέλουν να το χρησιμοποιήσουν για δικούς τους σκοπούς, ή θα βάλουμε ένα banner στο blog. Αλλά δεν μπορεί κάποιος να θεωρεί θεμιτή πρακτική το να πείθει ένα blogger να μεταφέρει αυτολεξία αυτά που λέει μια μάρκα. Τώρα, πολλά πομπόδι πράγματα ακούγονται για το τι κάνουν οι άνθρωποι με τις μάρκες. Έχω το ίδιο slide με την ανάγκη για τουαλέτα, αλλά λέω να μην σταθώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι μιλάει μόνο του. Οι άνθρωποι λοιπόν, όχι μόνο στα κοινωνικά μέσα αλλά και παντού, θέλουν να συζητούν και να μοιράζονται. Και περιμένουμε να ακούσουμε κάτι πάρα πολύ βαθιστόχαστο, αλλά 9 στα 10 πράγματα που βλέπουμε είναι έμεινα από λάστιχο ή σήμερα λέω να φτιάξω φασολάκια. Επίσης, στα κοινωνικά μέσα οι άνθρωποι θέλουν να είναι πάρα πολύ δημιουργικοί και πραγματικά βλέπουμε πάρα πολύ αξιόλογες δουλειές, αλλά πάρα πολλά από τα βίντεο που βλέπουμε είναι εκπαιδευτικά, όπως αυτό που λέει πώς μπορείς να τρυφογυρνάς μια μπαγκέτα στα δάχτυλά σου με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, και δεν είναι το μόνο, έχει και πάρα πολλά δίπλα του, άμα προσέξετε. Περιμένουμε όλοι ριζοσπαστικά κινήματα που θα ξεπηδήσουν μέσα από τις σελίδες του Facebook. Έχουμε προσπαθήσει να φέρουμε τα Ελγίνια πίσω στην Ελλάδα, αλλά 9 στα 10 γκρουπάκια είναι για το πόσο συχνά πέφτει ο καραγκούνης και πόσο μουρμουρίζει η μαμά μας. Οπότε ναι μεν προσπαθούμε να δημιουργούμε κοινότητες, αλλά δεν το κάνουμε πάντα για πράγματα που όλοι θεωρούμε σημαντικά. Και βέβαια ναι, θέλουμε πάρα πολύ να μας βλέπουν και να βλέπουμε άλλους ανθρώπους για τα δίκτυά μας, και θέλουμε επίσης να έχουμε δική μας φωνή και να ακουγόμαστε. Θέλουμε ένα blog το οποίο θα είναι δημοφιλές, αλλά και πάλι το ποιος και γιατί θα δείξει πολύ αυξημένο ενδιαφέρον για ένα blog, και αυτό είναι μια πολύ σχετική υπόθεση. Λοιπόν, πώς αντιμετωπίζονται οι μάρκες στα κοινωνικά μέσα? Παραδοχή πρώτη από κοινωνικό μέσο. Αν μιλούσες στους ανθρώπους όπως σου μιλάει η διαφήμιση, όπως τους μιλάει η διαφήμιση, θα σου έσπαγαν τα μούτρα. Παραδοχή δεύτερη. Όταν κάποιος σου λέει κάνε μας like στο Facebook και κέρδισε, είναι σαν να τον συναντάς σε ένα πάρτι και να σου λέει άμα γίνεις φίλος μου θα σε κεράσω ένα ποτό. Είναι ο λίγον αξιοθρήνητο. Παραδοχή τρίτη. Πολλές φορές οι άνθρωποι αντιδρούν στην κορπορατίστικη γλώσσα στα κοινωνικά μέσα και στη γλώσσα που είναι επιμελώς ατιμέλητη για να προσπαθεί να ενταχθεί στο νέο περιβάλλον. Τα μέσα, οι μάρκες που έχουν καλύτερη παρουσία στα κοινωνικά μέσα, κατά κανόνα είναι από προϊόντα υψηλής συναισθηματικής εμπλοκής. Δεν είναι απαραίτητο να δημιουργήσουμε όλη μια κοινότητα γύρω από ένα κουλουράκι ή από ένα αποσμητικό χώρο. Αλλά για τα προϊόντα και τις μάρκες που πραγματικά μας ενδιαφέρουν, εμπλεκόμαστε, ανταλλάσσουμε περιεχόμενο και δημιουργούμε κοινότητες. Πιο δημοφιλείς κατηγορίες προϊόντων είναι όσα συνδέονται με τεχνολογία, καινοτομία και δημιουργικότητα. Και βέβαια γίνονται και πολλές αξιόλογες προσπάθειες όταν κυριαρχεί στην επικοινωνία η διαφάνεια. Αυτό που λέγατε κι εσείς πριν, δεν μπορώ να λέω άλλα στην ιστοσελίδα μου, άλλα στον καταναλωτή μου, άλλα στο μέτοχό μου και όλοι να θεωρούν ότι είναι προτεραιότητά μου. Γιατί αυτό πια φαίνεται. Ένα άλλο στοιχείο που προκύπτει είναι ότι δεν υπάρχει ευθεία αναλογία ανάμεσα στο πόσο επενδύω και στο τι θα πετύχω. Μη σταθώ μια ώρα σε αυτή τη διαφάνεια, αλλά μπορείτε να δείτε ότι μία μάρκα η οποία επενδύει 12,8 εκατομμύρια εδώ, πετυχαίνει λιγότερα αποτελέσματα από μία μάρκα που επενδύει 7 και πάει λέγοντας. Δεν μπορεί κάποιος να ελέγξει πώς θα αντιδράσει το κοινό με το περιεχόμενο. Δεν είναι όπως η λογική των συμβατικών μέσων που με καλά εργαλεία ήξερε κάποιος ότι θα εμφανιστεί ένα χ διάστημα σε χ μέσα και θα πετύχει τουλάχιστον ένα βασικό επίπεδο αναγνώρισης. Στα κοινωνικά μέσα ισχύει ο περίφημος νόμος Παρέτο του 80-20,
σε όλα τα πράγματα. Από τα 80 viral videos που βγαίνουν, μόνο τα 20 θα φτάσουν μια κρίσιμη μάζα χρηστών. Τα υπόλοιπα θα τα δουν ελάχιστοι. Από τα έσοδα που υπάρχουν στο διαδίκτυο, μόνο το 20%, μάλλον το 80% των εσόδων προέρχεται από το 20% των χρηστών. Μάλιστα στα τυχερά παιχνίδια, το 97% των εσόδων προέρχεται από το 3% των χρηστών. Και όλο το υπόλοιπο μοιράζεται. Υπάρχουν ακραίες διαφορές. Δεν μπορεί κάποιος να προβλέψει με σαφήνεια τι θα κάνει το περιεχόμενό του. Και βέβαια κατά κανόνα οι άνθρωποι δεν ψάχνουν μάρκες, παρεκτός αν οι μάρκες έχουν κάτι να του πούν. Και επειδή δεν μπορούν εύκολα να τον διακόψουν όπως μπορούν σε ένα άλλο μέσο ενημέρωσης, πρέπει να προσπαθήσουν να γίνουν κομμάτι της συζήτησής του, να γίνουν κοινωνικές. Και το ερώτημα είναι αν οι μάρκες είναι κοινωνικές. Υπάρχουν κάποιες που είναι κοινωνικές επειδή τα προϊόντα τους πάντα συνδυάζονται με παρέες και ομάδες. Ένας χώρος εστίασης, ένα μέσο επικοινωνίας, όντως βοηθούν μια μάρκα να είναι από τη φύση της κοινωνική. Υπάρχουν και μάρκες που είναι κοινωνικές κατά παράδοση. Έχουμε μάθει ότι όταν φοράμε μία μπλούζα με ένα συγκεκριμένο σήμα, μεταφέρουμε ένα μήνυμα σε άλλους ανθρώπους. Όταν ξεδιψάμε μαζί με την παρέα μας προτιμώντας κάτι, στέλνουμε ένα μήνυμα σε κάποιους ανθρώπους. Αυτό δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει εξ ορισμού, αλλά με την παραδοσιακή επικοινωνία το έχουμε μπεδώσει. Υπάρχουν όμως και μάρκες που γίνονται social by design, όπως λένε, κατόπιν σχεδιασμού. Και έχω εδώ το παράδειγμα της Victoria's Secret και των Novartis, που μπορείτε να τα ψάξετε στο διαδίκτυο. Δεν είναι καθόλου μα καθόλου δεδομένο ότι στις κοινωνικές μας συναλλαγές μιλάμε για εσώρουχα, ελπίζω. Και επίσης δεν είναι καθόλου δεδομένο ότι ο καθένας μας συζητάει που έχει ένα πόνο, τι φάρμακα παίρνει. Και παρόλα αυτά αυτές οι εταιρείες, αυτές οι μάρκες βρήκαν έναν τρόπο να έχουν μια πολύ αξιόλογη κοινωνική παρουσία στα κοινωνικά μέσα. Το ερώτημα είναι αν όντως υπάρχουν μάρκες ή κατηγορίες προϊόντων, όπως τα λιπάσματα, που δεν θα μπορούσαν ποτέ να μπουν στα κοινωνικά μέσα. Νομίζω ότι είναι λίγο νωρίς γι' αυτό. Πάντως γεγονός είναι ότι οι μάρκες δεν είναι κοινωνικές εξ ορισμού. Πρέπει κάτι να κάνουν γι' αυτό. Και εδώ προκύπτουν νέες στρατηγικές ανάγκες και θα προσπαθήσω λίγο γρήγορα να θέσω νέα ερωτήματα. Ποιος είναι ο άνθρωπος τον οποίο μιλάμε? Τα δημογραφικά και τα ψυχογραφικά στοιχεία πια έχουν όλο και λιγότερη σημασία, γιατί ψάχνουμε ανθρώπους με βάση το τι ψάχνουν εκείνοι. Τι λέξεις βάζουν στο Google, σε ποιες ομάδες μπαίνουν, ποια φόρουμ επισκέφτονται, τι εικόνες ανεβάζουν ή κατεβάζουν. Βρίσκουμε κοινά με βάση κοινά ενδιαφέροντα. Και αυτό καμιά φορά μπορεί να αποδειχθεί πολύ υγιέστερο από το να δημιουργούμε το ψυχογράφημα ενός φανταστικού καταναλωτή που έχει τα πάντα πάνω του και λέμε ότι είναι ο μέσος άνθρωπος και στην πράξη είναι μια εκτρωματική κατασκευή η οποία δεν υπάρχει και εμείς προσπαθούμε να της μιλήσουμε. Μπορούμε να έχουμε απόδοση στην επένδυση όχι μόνο όταν ψάχνουμε μεγάλες ομάδες. Μπορούμε να πετύχουμε πολύ καλά αποτελέσματα στοχεύοντας σε πολύ μικρές ομάδες που θα έχουν πολύ υψηλή εμπλοκή, που θα έχουν ένα δέσιμο με τη μάρκα, θα τις προσφέρουν περιεχόμενο και η μάρκα θα τους προσφέρει την αίσθηση ότι ανήκουν σε μια ιδιαίτερη κοινότητα. Και αν πάλι διεκδικήσουμε απόδοση της επένδυσης από πολύ μεγάλες ομάδες χρηστών, πιο πολύ σημασία έχει το τι θα μας πούν, παρά το να μας ακούν να τους λέμε τα νέα μας κάθε 3 και 5. Και βέβαια ποιος μιλάει σε αυτό το κοινό? Όλοι παραπονιόμαστε, όλοι έχουμε μια αρνητική εμπειρία από τα social media, διότι κάποια στιγμή αναρτήσαμε κάτι και δεν πήραμε απάντηση. Δεν πήραμε απάντηση διότι στις πιο πολλές εταιρείες υπάρχει ένας διαχειριστής περιεχομένου που βλέπει ένα αρνητικό σχόλιο, κάθεται γρήγορα, συντάσσει μια απάντηση, τη δίνει στον από πάνω του για έγκριση, ο από πάνω του τη στέλνει στο διπλανό τμήμα, πάει στο διευθυντή, κάνουν 2 αλλαγές, ξαναγυρίζει και τέλος πάντων καταλήγει να αναρτηθεί μετά από 7-8 ώρες, να μην πω 3 μέρες, οπότε όποιος ήθελε να πει κάτι αρνητικό έχει πάρει 600 like, έχουν συμπληρώσει και άλλοι 200 από κάτω. Και τρέχα γύρευε. Η λογική του να χειριζόμαστε το περιεχόμενο των κοινωνικών μέσων σαν να ήταν δελτίο τύπου ή διαφημιστική εκστρατεία που θα τη δουν εκατομμύρια άνθρωποι, δεν έχει νόημα. Νόημα έχει να προσπαθούμε να μιλάμε στους ανθρώπους όπως θα τους μιλούσαμε σε ένα κατάστημα ή σε ένα τμήμα εξυπηρέτησης πελατών
Τόσο απλά. Αν πας σε ένα κατάστημα και πεις «Γεια σας, το μπλουζάκι μου μπήκε στο πλήσιμο», δεν πρόκειται να πει κανείς «Μισό λεπτό να μιλήσω με την αντιπροσωπεία και σε 1,5 μήνα θα σας απαντήσω». 9 στις 10, εκτός αν είναι κάτι πολύ τραβηγμένο, θα προσπαθήσει να λύσει το πρόβλημα ικανοποιώντας τον πελάτη επιτόπου. Άρα λοιπόν έχει μεγάλη σημασία πώς οι ίδιοι οργανισμοί χειρίζονται την επικοινωνία και σε ποιους δίνουν λόγο. Εδώ δεν χρειαζόμαστε spokespersons για crisis management. Χρειαζόμαστε πολλούς ανθρώπους που θα μιλάνε με πολλούς ανθρώπους. Είναι πιο απλά τα πράγματα. Και τι λέμε? Κάποτε επαναλαμβάναμε το ίδιο πράγμα 200 φορές. Σήμερα πρέπει να δώσουμε περιεχόμενο που ενδιαφέρει τους ανθρώπους για να ενδιαφερθούν να το μετακινήσουν. Και να λαβαίνουμε υπόψη ότι επειδή δεν διαλέγουμε εμείς κοινά, τα κοινά διαλέγουν το μήνυμα, το περιεχόμενο που διοχετεύουμε είναι πιο ευαίσθητο κοινωνικά και πολιτικά και δεν έχει τόσο νόημα να προσπαθούμε να πιάσουμε συναισθηματικά τους χρήστες, διότι δεν μπορούμε να τους αποπλανήσουμε, να τους διακόψουμε και να τους αγινεύσουμε. Οι μάρκες όμως είναι αυτό που λένε media outlets, δηλαδή στο διαδίκτυο και στα κοινωνικά μέσα πρώτα προσφέρουν περιεχόμενο και μετά όλα τα άλλα. Εφόσον δεν υπάρχουν media και δεν υπάρχει πλάν, αντί να προσπαθεί κάποιος να επαναλαμβάνεται ή να προσπαθεί να αποπλανήσει το χρήστη, είναι καλύτερο να προσπαθεί να τον πείσει ότι το περιεχόμενό του είναι άξιο διακίνησης. Και βέβαια γιατί οι άνθρωποι μοιράζουν περιεχόμενο, πώς μπορείς να τους πείσεις να μοιράζονται το περιεχόμενό σου? Είναι πολύ κοντά στους άξονες που έδειξε ο κύριος Στάιος. Υπάρχουν 4 βασικές παράμετροι: ενημέρωση, ψυχαγωγία, νέες δυνατότητες σε επίπεδο δικτύωσης και νέες δυνατότητες σε επίπεδο δημιουργικότητας. Αυτά φαίνεται ότι είναι τα 4 βασικά κίνητρα που οθούν τους ανθρώπους στο διαδίκτυο. Υπό αυτή την έννοια όμως, αν πείσουμε ένα χρήστη να διακινήσει το μήνυμά μας, ο χρήστης δεν είναι πλέον κοινός στόχος, είναι εκείνος το μέσο μέσα στα κοινωνικά μέσα. Θέλω να σας δείξω πολύ γρήγορα 3 παραδείγματα, δεν θα βάλω τα βίντεο να παίξουν για να μην καθυστερήσουμε. Πρώτη περίπτωση, περιεχόμενο. Στην αριστερή μεριά βλέπετε το Will It Blend, είναι site και κανάλι στο YouTube. Ένας κύριος πουλάει ένα μιξεράκι προσπαθώντας να πείσει ότι αυτό το μιξεράκι αλέθει τα πάντα. Είχαν ενδιαφέρον τα βίντεο και θύμιζαν και λίγο τελεμάρκετινγκ, αλλά εκτοξεύτηκε η επισκεψιμότητά τους όταν έβαλε στο πρόγραμμα Smoothie σε ένα iPhone. Ίσως έχετε δει το βίντεο, δεν μπορώ να το προβάλλω εδώ, γιατί όσοι έχετε iPhone θα νιώσετε νομίζω τρομακτικά δύσκολα να το δείτε να γίνεται σκόνη, οπότε προσπαθήστε να το δείτε στο σπίτι με ησυχία. Είναι παράδειγμα του πώς κάποιος μπορεί με δημιουργικό τρόπο να πετύχει virality. Είναι το explicit περιεχόμενο που δεν αντέχουν όλοι που λέγαμε πριν. Το δεύτερο παράδειγμα, το οποίο έχει πάνω από 54 εκατομμύρια επισκέψεις στη μία του εκδοχή, γιατί έχει βγει και σε άλλες, είναι τα roller babies του Evian. Το Evian μας λέει, κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει, what's the effect of Evian on your body, και δείχνει πιτσιρίκια τα οποία όσο λίγο μπορείτε να δείτε από το στιγμιότυπο, ραπάρουν μεταμανίας. Αυτό, εάν προβαλόταν σε ένα κανονικό μέσο, θα μπορούσε να σηκώσει αντιδράσεις συντηρητικών γονέων, διότι τα παιδάκια κάνουν πράγματα που είναι επικίνδυνα και μπορεί να το δουν άλλα παιδάκια κλπ. Εδώ διακινήθηκε με έναν τρόπο που το βοήθησε να έχει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση και πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι λοιπόν αξία περιεχομένου, ψυχαγωγικού και ενημερωτικού. Δεύτερη εκδοχή είναι οι δυνατότητες δικτύωσης, διάδρασης, crowdsourcing που λένε. Το avas.org είναι ένας μη κυβερνητικός οργανισμός χωρίς φυσική παρουσία. Πολύ δραστήρια σελίδα στο διαδίκτυο, πολύ δραστήρια σελίδα στο Facebook, χρησιμοποιεί κατά κόρον το email που πολλοί θεωρούν ξεπερασμένο. Ο λόγος που τον διάλεξα είναι γιατί κάθε 6 μήνες ρωτάει όσους έχουν συνεισφέρει χρήματα ή έχουν υπογράψει τις εκστρατείες του, τους ρωτάει με τι θέλετε να ασχοληθούμε από εδώ και πέρα. Όχι μόνο τους ικανοποιεί για να συνεχίζουν να τον ακούνε, έχει μια πολύ καλή αίσθηση του τι οι άνθρωποι σε διάφορες χώρες του κόσμου θεωρούν ως πρόβλημα. Και εκεί μπορεί να στρέψει τις δυνάμεις του, απαντώντας πραγματικά σε αυτό και όχι σε κάποια φαντασίωση που έχει στο μυαλό του. Και βέβαια ό,τι δίνει στο χρήστη, νέες δυνατότητες, εφαρμογές, ιδέες. Αριστερά βλέπετε μία σελίδα για το Texas Hold'em, σχεδόν 60 εκατομμύρια χρήστες. Η Zynga που παράγει παιχνίδια έχει τρομακτικά πετυχημένη παρουσία και με διάφορα άλλα στο διαδίκτυο. Και είναι μία
παιχνιώδης εκδοχή, εν πάση περιπτώσει, του τι μπορεί να κάνει κανείς στα κοινωνικά μέσα. Όμως δεξιά είναι μια καλή πρακτική της American Express, η οποία στο Facebook έκανε το εξής. Εάν θελήσεις να της δώσεις πάρα πολλά από τα προσωπικά σου στοιχεία, ποιος είσαι, πού βαδίζεις, ποιος ο ρόλος σε αυτή τη ζωή, ποια είναι η καλή σου κλπ. Μπορεί να κάνει anticipate αυτό που λέμε, να προβλέπει πριν από σένα για σένα, πότε έρχονται τα γενέθλια του καλού σου ή της καλής σου, τι θα τις πάρεις, πότε βγαίνει κάτι καινούριο που σε ενδιαφέρει, να μην σε εκθέτει σε κόσμο διότι τα ξέχασες όλα αυτά. Και το πιο σημαντικό, δεν είναι μόνο διαφημιστικό περιεχόμενο, γιατί αν διαλέξεις κάτι από αυτά που σου προσφέρει η εφαρμογή, μπορείς να ολοκληρώσεις τη συναλλαγή με ένα απλό κλικ. Επομένως, φεύγει από το περιεχόμενο και την επικοινωνία και γίνεται μια ολόκληρη υπηρεσία. Πραγματικά δηλαδή νέα δυνατότητα για το χρήστη, αν θέλει. Συμπερασματικά, η ανάγκη για επικοινωνία συνεχίζει να υπάρχει σε οργανισμούς και επιχειρήσεις, αλλά μπορεί να ευοδοθεί όταν οι μάρκες χτίζουν σχέσεις, δεν μιλάνε για τον εαυτό τους κυρίως, λέγοντας τα νέα τους μηχανικά, όταν ακούνε περισσότερο από όσο μιλάνε, όταν ρωτάνε περισσότερο από όσο μιλάνε, όταν κινούνται με γνώμονα τις ανάγκες του χρήστη. Άρα τι κάνουν πολύ απλά? Ακολουθούν τις αρχές της απλής, ανθρώπινης, καθημερινής διαπροσωπικής επικοινωνίας. Όχι πια της στατιστικής και της μαζικής. Και αυτό μπορεί να μην είναι εύκολο, αλλά επί της αρχής είναι πολύ πιο απλό. Σας ευχαριστώ πολύ.